Μέχρι να φτάσει ο Τζον στο μικρό χωριό, όλα τα δωμάτια στα μοτέλ ήταν πιασμένα. «Σίγουρα θα έχετε κάποιο δωμάτιο κάπου», παρακαλάει τον τελευταίο υπεύθυνο ενός μοτέλ. «Ή έστω ένα κρεβάτι. Δεν με νοιάζει που, είμαι εντελώς εξαντλημένος». «Λοιπόν, υπάρχει ένα δίκλινο δωμάτιο με ήδη έναν ένικο», του λέει ο υπεύθυνος. «Είμαι σίγουρος πως θα δεχόταν να μοιραστεί το κόστος, αλλά να σου πω την αλήθεια, ροχαλίζει τόσο δυνατά που όσοι μένουν στα διπλανά δωμάτια παραπονιούνται όλη την εβδομάδα. Δεν είμαι σίγουρος ότι σε συμφέρει». «Κανένα πρόβλημα», απαντά ο κουρασμένος ταξιδιώτης. «Το παίρνω». Το επόμενο πρωί ο Τζον κατεβαίνει για πρωινό, φρέσκος και χαμογελαστός. Ο υπεύθυνος τον ρωτά έκπληκτος. «Πώς τα κατάφερες? Δεν είχες πρόβλημα με το ροχαλιτό του άλλου?» «Καθόλου», του απαντά ο Τζον. «Τον σταμάτησα με τη μία». «Και πώς το έκανες αυτό?» ρωτά ο υπεύθυνος. «Πανεύκολα», λέει ο Τζον. «Ήταν ήδη στο κρεβάτι και ροχάλιζε όταν μπήκα στο δωμάτιο. Πήγα κοντά, του έδωσα ένα φυλάκι στο μάγουλο και του είπα «Καληνύχτα, όμορφέ μου», και μετά έμεινε ξάγρυπνος όλο το βράδυ να με παρακολουθεί.